Μπείτε. Γράφτε επιτέλους με το Χρήστο και τον Παναγιώτη. Τις δύο καλύτερες μαθητούς. Πάμε. Μπήκαμε σε λάβη Minecraft. Και τώρα πηγαίνουμε στον κόσμο μας. Και επίσης, συγγνώμη για τη μούγκα μας, αλλά μαλώναμε με τους φίλους μου. Και θα πούμε σε έναν κόσμο τέλειο και πραγματικό. Θα πάμε στα 500 likes. Άκουσε ρε Γιώργο. Λοιπόν, το βίντεο περίπου θα κρατήσει 10 λεπτά. Γιατί αλλιώς σας κουράζω. Παιδιά ψέματα λέει 30 θα κάνει. Σταματάω για λίγο το βίντεο για να μιλήσω με τους φίλους μου. Με έχει διαφήμιση ξανά. Έλα ρε βάζει και κάμερα. Και συνεχίζουμε με τον κύριο. Ρε έχει πολύ μπαταρία. Εγώ θα παίξω. Θα φορτίσει και θα παίξει. Θα παίξεις έλα. Έλα ρε. Έλα πάνω, θα πάρεις το δικό μου κοντρόλ. Πάνω. Πάνω έλα. Δεν θα παίξει εγώ Minecraft, θα παίξει ο Παναγιώτης. Πάμε μπες. Εκτός Ρε θέλει να παίξει. Παιδιά μου εξήγησε τη φάση και ντρέπεται λίγο να πάρει το κινητό τώρα της μάνας του και να παίξει. Ποιος θα παίξει με αυτό. Της μάνας μας. Να παίξει λίγο. Έχουμε full diamond armor, όπως βλέπετε. Ο Γιώργος είναι αυτός. Ρε το όνομα σου γιατί δεν φαίνεται. Γιατί είναι θολωτά, βρέχει. Πάμε μέσα στη σπηλιά ή να πάμε σπίτι. Πάμε σπίτι ρε. Βγάλτε τα σπαθιά σας τώρα. Εγώ δεν παίζω. Κάτσε, περιμένουμε και τον Παναγιώτη, δεν μπήκε ακόμα. Λοιπόν, παιδιά. Locating server. Building terrain. Done. Τον άντε, γεια. Ακολούθαμε Πανά. Πού είστε? Α, εκεί. Εδώ ρε, δεν βλέπεις. Εγώ είμαι ο πρώτος πάντα. Πάμε. Πάμε. Έχει δύο αρνιά. Το σπίτι μας ή χάθηκε. Χάθηκε. Εγώ ξέρω περίπου. Εγώ από το τέτοιο γιατί δεν βλέπω ούτε πόσα στικ έχω ούτε τέτοιο. Ελάτε. Τίποτα δεν βλέπω ρε. Έρχεστε. Ναι. Περίμενε, όχι, περίμενε. Ρε δεν βλέπω ούτε πόσα στικ έχω. Πάμε. Τίποτα δεν βλέπω. Γιατί βρέχει. Ναι, έχεις ένα stick και να το σπίτι μας. Μπορεί να σας φαίνεται μικρό όμως είναι γαμάτα από μέσα. Χάλια δεν είναι ρε παιδιά. Κλείστε. Κλείστε ρε, κρυώνουμε. Κλείστε πόρτες. Μπήκαν όλοι. Ναι, μπήκαμε όλοι. Έλα να μιλήσουμε. Εγώ έχω να ψήσω τέτοια μπριζόλες. Αυτά είναι από ζόμπι, αν τα φας θα δηλητηριαστείς και θα πεθάνεις. Θα σας δώσω την αποζημίωσή σας. Ποιος θέλει ένα μαγικό βιβλίο? Εγώ ρε. Εγώ. Εσύ θα πάρεις φάει πολύ. Εγώ. Όχι, εσύ θα πάρεις το βιβλίο. Πού το? Στο τσέρι. Το πήρα εγώ το βιβλίο. Όχι ρε. Έχουμε και μια στολή. Καλό ψέμα. Την παίρνω εγώ. Όλα εσύ τα παίρνεις. Όχι, άφησα 27 μπουτια. Ναι, τα χρειαζόμαι. Τα βούτια τα θέλω ρε, μου έπεσαν. Τα άφησα μέσα στο... Πού είναι ρε? Μέσα στο τσες. Δεν είναι. Τα άφησα μέσα. Πάμε να βρούμε τον Χρήστο. Βγάλε το σπαθί σου. Με νευρίασε ο Παναγιώτης. Γιατί τι έκανε? Γιατί πήρε και την ασπίδα. Δεν την πήρα. Δεν υπάρχει ασπίδα στο Minecraft. Όχι, πήρε τη στολή, την άλλη και... Καλά, την αφήνω μέσα. Θέλεις τη στολή ή το βιβλίο με λίγα λόγια? Πήρε και το βιβλίο. Δεν το πήρε το βιβλίο, μέσα είναι. Να. Θα κάτσω. Ναι, το έχεις πάρει. Να δες ρε βλάκα. Ναι, τώρα το βάλες. Τι λες? Ακολουθήστε έχω πολλά με. πράγματα. Έχω 8 πέτρες, έχω 5 παράθυρα, 3 μπουτια, 38. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ. Ο Γιώργος. Ναι, σε ακολούθησα. Ρε, πού πήγες φίλε μου? Ακόμα κάνεις φούντα. Ναι. Γεια παιδιά. Και σταματάμε. Συνεχίσαμε. Δεν ξέρω. Ρε, πού πήγες Χρήστο? Ξαφανίστηκα. Σε βρήκα. Εγώ βγαίνω για λίγο. Όχι ρε. Βγαίνω για λίγο. Γιατί βγαίνει? Γιατί έμεινε μόνος του πάλι. Έρχομαι.
Όχι, δεν είναι γι' αυτό. Επειδή δεν έρχεσαι και πάτε μόνο μαζί. Θα πάμε στο... Δεν έρχεσαι και εσύ, τώρα που χάθηκε. Ξέρω που μένουμε. Ελάμε, πάμε πίσω. Εγώ πάω πίσω. Πάω για τον Παναγιώτη. Άρα την αυτή και εγώ έρχομαι. Εγώ είμαι στο σπίτι μου. Ξέρω που μένουμε. Ρε, ξέρω που μένουμε. Ρε, φάγαμε το βίντεο. Τι θα καταφέρνεις. Το σταμάτησε. Τι λες, το συνέχισα. Τι κάνουμε αγγείλες. Άντε, έχετε πει. Ρε, άμα δεν φάνε τη φάτσα, δεν το κάνω βίντεο. Σταματάω λίγο το βίντεο για να βρούμε τον Παναγιώτη και γιατί δεν ξέρω πώς να φαίνεται η φάτσα μου, θα το αφήσω για λίγο. Yes, παιδιά, και συνεχίζουμε σε ένα village που βρήκαμε και θα κάνουμε ένα trade με κορυφή. Όχι, αυτός είναι κακός άνθρωπος της κακομοίρας. Δολοφόνος θα γίνω. Κάτσε να βρω ένα. Σκέλετο. Ωχ. Και κρύπερ. Ποιος με χτυπά. Είναι σκελετός. Spider-Man. Spider-Man. Ανατάχθηκε. Πες μου online μάγκα. Που βγήκε. Και οι δύο. Πήγαμε στην πολιτορικό. Ωχ. Τον Villager δηλαδή. Το tablet δικό σου είναι. 280 ευρώ είναι ενδιαφέρον. Πού είσαι ρε. Δικό σου είναι. Με βλέπεις. Δεν παίζουμε σε μια κανονική. Εσύ που είσαι ρε. Όχι. Όχι, είναι σκοτάδι. Στέφανε. Όχι. Λέει πως βγήκε ο Παναγιώτης από το παιχνίδι. Να βγούμε και να βγούμε σε κανονικό άλλο. Αφού εσύ με έδιωξες. Δεν σε διώξαμε εμείς. Να παίξουμε τρεις online. Εγώ τι να σου πω. Άρχισες να με σκοτώνεις, τι ήθελες να πω. Δεν σε σκοτώνω, τις πατάτες έβαζα. Έβαζες τις πατάτες και εσύ πήρες το σπαθί και με σκότωνε. Έτσι μπαίνουν οι πατάτες με σπαθί που σκοτώνει. έχει ζωή. Ναι. Δεν και σε άλλο. Όχι. Ρε, σε άλλο μπες. Θα συνεχίσω να σκοτώνω ό,τι βρίσκω. Οι φίλοι μαλώνουν. Τον θέλουμε, απλώς δεν τον θέλει. Τον είπα, μα ο Παναγιώτης είπε, αφού δεν με θέλεις μου είπε. Ναι, αυτό έκανες. Εγώ το θέλω. Αν με θέλει κι αυτός, φυσικά. Και άλλη. Παύλε. Όχι, είμαστε online. Έλα, κάτσε και σε εδώ, όλοι μαζί. Έλα που ξέρω online και τρεις, μπες. Πρόεδρε. Μπες ρε. Σε έκανε και 5 ψήφους. Δεν γίνεται, μία γίνεται. Πολύ ποιος είναι πρόεδρος. Εγώ. Α, Γιώργο. Ταμίας, η Ελένη. Ναι. Μαμά, για μία ψήφος νίξουν Βασιλική. Βασιλική. Μαμά, εγώ έπρεπε να γίνω πρόεδρο γιατί για άλλη μία ψήφο ήθελα να γίνω πρόεδρο. Άρα συγγνώμη, ο Γιώργος πήρε μια παραπάνω από σένα όμως να βγει και πρόεδρος. Τι λες, μια λιγότερη πήρε η Ελένη και μια πιο λιγότερη πήρε. Τον Χρήστο, τον Γιώργο, τον Αντώνη. Α, Γιώργο, και ποιος όμως λέει έτσι, όχι αυτός για μια ψήφο. Έτσι νομίζεις, δεν ξέρω. Ο Χρήστος είχε πάρει 10, εγώ 19 και η Ελένη 16 και η Βασιλική 19 και κάναμε... 10 είχα πάρει. Εσύ 10, το Χρήστο, εσύ Ναι, κοντά ήταν αυτή. Μπράβο. Της μαμά. Πού είναι της μαμάς το κινητό? Πού πήγε? Θες να την πας, Θα παίξουμε online και τρεις, είναι τέλειο. Και δεν θα ξαναμαλώσουμε. Αν δεν μαλώσει αυτό. Και τελειώνει. Δεν πρέπει να το φορτίσεις, έχει πολύ. Δεν έχω εγώ μπαταρία. Εγώ φορτίζω. Γιώργο, πού είσαι? Και πάμε στα 10 λεπτά και θα κάνουμε το part 2. Το part 1 θα το βάλουμε να ανεβεί. Σε 5, Αυτό που μαλώσαμε. 4. Γιώργο, με βλέπεις. Γιώργο, με βλέπεις. Ναι ρε. Και τελειώσαμε. Κάνε ένα like, ένα subscribe και ένα comment για να μου πείτε το επόμενο κοσμό που να κατεβάσω. Γεια σας παιδιά. Bye.
Και επίσης να κάνετε subscribe στο κανάλι του Παναγιώτη. Θα σας το δώσω στο part 3.